Δύο περιόδους εκτόσεων προβλέπει το σχέδιο του Υπουργείου Ανάπτυξης. Στο υφετινή εορταστική περίοδο τα καταστήματα θα λειτουργήσουν εκτός από την Κυριακή πριν από τα Χριστούγεννα και την Κυριακή στις 30 Δεκεμβρίου. Αλλά παράλληλα 6 Κυριακές το χρόνο θα είναι ανοιχτά και θα μπορούν να διενεργούνται 4 περίοδοι εκτόσεων ετησίως σύμφωνα με το νομοσχέδιο του Υπουργείου Ανάπτυξης, Ανταγωνιστικότητας, Υποδομών, Μεταφορών και Δικτύων. Στο μεταξύ, στο νομοσχέδιο που πρόκειται να παρουσιάσει τη Δευτέρα η πολιτική ηγεσία του Υπουργείου Ανάπτυξης περιλαμβάνονται και τροποποιήσεις του αγρονομικού κώδικα σχετικά με την τροποποίηση κυρώσεων για αγρονομικές παραβάσεις και καταργούνται απαρχαιωμένες διατάξεις που προκαλούν και αυξάνουν τη γραφειοκρατία. Για το θέμα ωστόσο της κυριακάτικης λειτουργίας των καταστημάτων, πολλές φορές μέχρι σήμερα έχουν δημιουργηθεί εντάσεις στον κλάδο και ο πρόεδρος της ΕΣΕΕ, ο κύριος Κορκίδης, επαναλαμβάνει με κάθε ευκαιρία ότι οι έμποροι είναι αντίθετοι στο κυριακάτικο άνοιγμα των καταστημάτων, καθώς το πρόβλημα της αγοράς δεν είναι οι ώρες λειτουργίας των καταστημάτων, αλλά το ότι δεν υπάρχει αγοραστική δύναμη. Φέτος έχουμε αυτή την ιδιαίτερη περίπτωση με τις δύο Κυριακές και ο εμπορικός κόσμος πλειοψηφικά θέλει να ανοίξουμε και τις δύο Κυριακές. Και αυτό είναι πολύ σωστό και σημαντικό, γιατί ξέρετε κι εσείς ότι θα έχουμε πάρα πολύ κόσμο το τρίμερο της πρωτοχρονιάς από την Βουλγαρία και από την Τουρκία. Επομένως είναι και δική μας υποχρέωση και καθήκον να μην έχουμε μια αγορά κλειστή προπαραμονή της πρωτοχρονιάς. Αυτό το πράγμα με αυτή η σύμπτωση συμβαίνει κάθε 7 χρόνια. Επομένως δεν μπαίνει θέμα συζήτησης για το άνοιγμα πολλών Κυριακών ή όλων των Κυριακών. 6 Κυριακές τον χρόνο πρότεινε ο Εμπορικός Σύλλογος των Αθηνών, χωρίς τη συνεργασία της ΕΣΕΕ, χωρίς την συζήτηση με τους εμπορικούς συλλόγους όλης της Ελλάδας και κυρίως του οργάνου μας, δηλαδή της ΕΣΕΕ. Είναι μια αυθαίρετη δική του πολύ συγκεκριμένη πρόταση που δεν νομίζω ότι θα αντιδεχτεί ο εμπορικός κόσμος της Ελλάδας. Δεν έχει και λογική. Είναι άλλο το ένα, άλλο το άλλο. Εμείς σκεφτόμαστε ότι σε αυτά τα Χριστούγεννα πρέπει να ανοίξουμε 2 Κυριακές. Είναι έτσι η σύμπτωση, η χρονική που μπορεί να γίνει. Δεν είναι όμως άνοιγμα της πόρτας για άνοιγμα πολλών Κυριακών στη διάρκεια της χρονιάς. Το εορταστικό στο ωράριο από τον Εμπορικό Σύλλογο θα βγει επίσημα νομίζω μέσα σε αυτή τη βδομάδα. Συνήθως έτσι όπως ξεκινάμε πάντα, δηλαδή θα ξεκινήσει νομίζω στις 17 που είναι Δευτέρα με πρωί-απόγευμα. Η Κυριακή στις 23 του Δεκέμβρη ανοιχτά όλη τη μέρα όπως πάντα, παραμονή επίσης ανοιχτά. Αυτό είναι το πλαίσιο. Αναλυτικά ωράριο θα έχετε αυτή τη βδομάδα, θα βγει, αλλά το πλαίσιο είναι αυτό, ότι από 17 του Δεκέμβρη θα δουλεύουμε πρωί-απόγευμα πια και ας ελπίσουμε ότι θα κινηθεί η αγορά και ότι θα είναι καλύτερα Χριστούγεννα από τα προηγούμενα.